Δάφνη Γρηγοριάδη, διδάσκουσα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Ζαχαρέα. Γιατί στέγνωσε η Ρωσία από ενέργεια? Παίζει ρόλο το ότι τελευταία η Ουκρανία εξαπολύει μπαράζ επιθέσεων σε ρωσικά δηληστήρια? Βεβαίως, η Ρωσία έχει δεχθεί απανωτά πλήγματα από τα ουκρανικά drones. Αυτή τη στιγμή έχει πληγεί το 38% της ρωσικής ικανότητας δείλησης πετρελαίου, με αποτέλεσμα να αναγκάζεται να εισάγει από άλλες χώρες καύσιμα, όπως για παράδειγμα από την Ινδία. Αυτό δηλαδή έχει δημιουργήσει ένα σοκ στην προσφορά ενέργειας στη ρωσική αγορά. Εμείς επηρεαζόμαστε από αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, η Ελλάδα άμεσα δεν είναι εξαρτημένη από τη Ρωσία πλέον. Υπάρχουν μεν κάποια συμβόλαια στο φυσικό αέριο, τα οποία όμως λήγουν το χειμώνα. Πλέον αποτελούν όμως πολύ μικρό ποσοστό του ενεργειακού μας μείγματος. Έμεσα όμως, επειδή όλη αυτή η κατάσταση ανεβάζει τις διεθνείς τιμές της ενέργειας, σημαίνει ότι από όπου και αν εισάγουμε ενέργεια, αυτή θα είναι ακριβότερη δυστυχώς. Τώρα, η αγορά ενέργειας έχει ήδη υποστεί πλήγματα το τελευταίο χρονικό διάστημα από τον πόλεμο Ηνωμένων Πολιτειών Ιράν. Τα συνεχιζόμενα χτυπήματα της Ουκρανίας σε ενεργειακές υποδομές μπορεί να χειροτερεύσουν και άλλο τα πράγματα? Σαφώς αυτό σημαίνει παραπάνω πίεση όχι μόνο στις τιμές της ενέργειας, αλλά και στις τιμές των μεταφορών και στις τιμές των προϊόντων. Γενικώς αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι το επόμενο διάστημα δυστυχώς θα συνεχίσει να έχει η αγορά πληθωριστικές προσδοκίες, που θα επηρεάσει και τους καταναλωτές και τις επιχειρήσεις. Τα πράγματα για τους Ρώσους θα φτιάξουν όσον αφορά στη δικιά τους επάρκεια καυσίμων? Αυτό, κυρία Ζαχαρέα, είναι ένα δύσκολο ερώτημα, υπό την έννοια ότι αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση η Ρωσία. Για να φτιάξουν τα πράγματα θα πρέπει να αποκατασταθούν αυτές οι ενεργειακές υποδομές, που σημαίνει ότι θα φτιάξουν, αλλά όχι τώρα, αλλά σε ένα βάθος χρόνου. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, σε ένα χρόνο θα χρειαστεί για να αποκατασταθεί μια ενεργειακή υποδομή. Σε συνδυασμό με το ότι υπάρχουν και άλλα προβλήματα, όπως για παράδειγμα αυξημένη ζήτηση για ηλεκτρικό ρεύμα αυτή την περίοδο στην ρωσική αγορά, για τα κρυπτονομίσματα, για την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και για την κυβερνοασφάλεια, είναι μια δύσκολη εξίσωση. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Γρηγοριάδη, για τις πληροφορίες που μοιραστήκατε μαζί μας.